Κυρία Διευθύντρια του Μουσικού Σχολείου Άμφισσας, Ελένη Καραΐντη, αγαπητές συμμαθήτριες, αγαπητοί συμμαθητές, αγαπητές καθηγήτριες και αγαπητοί καθηγητές, σας καλωσορίζουμε στην σημερινή εκδήλωση που έχει ως στόχο να γνωρίσουμε μια ξεχωριστή νέα καλλιτέχνηδα με πολύπλευρη παρουσία στον χώρο της τέχνης, όπως θα διαπιστώσετε και από την όμορφη παρουσίαση που έχει ετοιμάσει για μας η Ιωάννα Σαΐτη με την βοήθεια της Μαρία Τσικούρα. Η Έλληνα Λεόνη του Παπαδημητρίου γεννήθηκε στο Αίγυο στις 12 Μαΐου 1994. Εισήχθη ως ταλέντο στην Ανώτατη Σχολή Καλλιτεχνών της Αθήνας, όπου και πήρε το πτυχίο της από το τμήμα Γλυκής. Έχει ακόμα πτυχίο σύγχρονου τραγουδιού από το Εθνικό Όδιο με καθηγητή τον κύριο Πάνο Δήμη, καθώς και δίπλωμα βυζαντινής μουσικής. Έχει παρακολουθήσει το τρίτο μετεκπαιδευτικό σεμινάριο διδασκαλίας τραγουδιού του κύριου Πάνο Δήμη. Παίζει τσέλο και κέρδη άλλο. Ασχολείται επαγγελματικά με το θέατρο, τη μεταγλώτηση, την εικονογράφηση και είναι υπεύθυνη δημιουργικού στις εκδόσεις ειδίκων. Από το 2015 έως και σήμερα συνεργάζεται με τη Μαρίνα Σά σε σημαντικές εμφανίσεις στην Ελλάδα, Ηρώδιο, Καλιμάρα, Μαρομέγαρο Μουσικής, καλοκαιρινές συναυλίες και στο εξωτερικό, Νέα Υόρκη, Λονδίνο, Παρίσι, Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία. Ξεχωριστές συνεργασίες έχει με τον Γιώργο Νταλάρα, Διονύση Σαββόπουλο, Φίβο Δελιβολιά και άλλους πολλούς, όπως Νίκο Κυπουργό και Στάθη Δρογόση. Από το 2020 συμμετέχει ως backing vocalist στις συναυλίες της Νατάσα Λουποφίλου, με εμφανίσεις στην Αθήνα και περιοδεύοντας σε όλη την Ελλάδα. Το ίδιο καλοκαίρι ερμήνευσε τα τραγούδια της παράστασης Κωστής Παλαμάς, «Οι Μούσες που αγάπησα», σε μουσική Σάκη Παπαδημητρίου και σε σκηνοθεσία του Γρηγόρη Παντινού. Το 2023 κυκλοφόρησε το πρώτο σύγκλι με τίτλο «Έλλη». Αποτελεί την πρώτη ολοκληρωμένη δημιουργία στην οποία υπέγραψε τους στίχους, τη μουσική, την ενορχήστρωση και την ερμηνεία, καθώς η ίδια παίζει τσέλο. Μετά την κυκλοφορία του πρώτου της σύγκλι, παρουσιάζει live το νέο της μουσικό project, στο οποίο ξανασυστήνει γνωστά τραγούδια του ελληνικού ρεπερτορίου με μια πιο σύγχρονη ματιά. Από τη Σωτηρία Μπέλου στον Φίβο Δελιβολιά και από τον Ορφέα Περίτη στα δικά της πρωτότυπα τραγούδια, παντρεύει την υλικότητά της έντεχνης ελληνικής μουσικής με το πιο σύγχρονο pop ήχο. Η Έλλη δήλωσε μια συνέντευξη
ηθοποιός, εικονογράφος. Και την ευχαριστούμε γιατί με χαρά δέχτηκε την πρόσκλησή μας να επισκεφτεί το σχολείο μας, να συνομιλήσει μαζί μας και να μας χαρίσει ίσως σε χωριστές μουσικές στιγμές. Ευχαριστούμε και την κυρία Άσπα Παπαδημητρίου, γιατί ήταν ο συνδετικός κρίκος. Μια και η Ελένα Λεόνη είναι η αδελφή της, όχι μόνο για αυτή τη συνέντευξη, αλλά και για μια άλλη ξεχωριστή συνέντευξη με την Νατάσα Ποφίλιου πριν 3 χρόνια. Να σας παρουσιάσω και τα μέλη της δημοσιογραφικής ομάδας που ασχολήθηκε με τη δική σας συνέντευξη. Αναστασία Ταξιάρχη. Νικολία Σικιανάκη. Λαμπρινή Παναγιωτοπούλου. Και εγώ, η Λιγανοφιά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Η πρώτη απορία που πρέπει να λυθεί είναι γιατί άλλαγε επιλέξατε το ψευδόνυμο Λεόνη. Σημαίνει κάτι ιδιαίτερο για εσάς? Λοιπόν, πριν απαντήσω στην πρώτη ερώτηση, θέλω αρχικά να σας ευχαριστήσω όλους για την πρόσκληση και χαίρομαι πάρα πολύ. Για μένα είναι πολύ συγκινητικό να βλέπω μαθητές, νέους μουσικούς. Εγώ πάντα ζήλευα που δεν είχα πάει σε μουσικό σχολείο και τώρα που το βλέπω, το ζηλεύω ακόμα, μπορώ να πω. Λοιπόν, όσο για το όνομα, το Λεόνι, δεν είναι κάτι πολύ περίπλοκο. Ουσιαστικά τον παππού μου τον λέγανε Λεωνίδα. Περίμενε πολλά χρόνια να βγει ένα αγόρι εγγόνι να το ονομάσουν Λεωνίδα. Αγόρι δεν ήρθε. Έτσι μου δώσανε αυτό το μεσαίο όνομα, που είναι Λεωνής, που είναι η θηλυκή, ας πούμε, εκδοχή του Λεωνίδα. Και λεγόμουν Έλενα Λεόνη Παπαδημητρίου. Όμως κανένας νομίζω δεν έκανε καριέρα με ένα τόσο μεγάλο όνομα, οπότε είπα να τιμήσω τον παππού μου, έβαλα τον Παπαδημητρίου στις πιο επίσημες δουλειές και το Λεόνι έγινε να είναι το καλλιτεχνικό μου. Και έτσι ο παππούς, που δεν είναι πια στη ζωή, νιώθει και το όνομά του έχει ακουστεί κάπως. Οπότε είναι έτσι προσωπικό βήμα. Μετά από όσα είδαμε, πώς θα περιγράφετε τον νεαρό σας εαυτό και πόσο πιστεύετε ότι έχετε αλλάξει από τότε μέχρι τώρα? Λοιπόν, θα πω ότι ο μικρός μου εαυτός είναι ακριβώς ο ίδιος με αυτόν που είναι τώρα, απλά λίγο βελτιωμένος. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, ήμουν πάρα πολύ ανυπόμονη. Ήθελα ό,τι ξεκινάω να τελειώσει εκείνη τη μέρα. Ήθελα να φτιάξω πάρα πολλά πράγματα, άνοιγα πάρα πολλά projects ταυτόχρονα μέχρι που πελάγωνα. Και όπως είδατε λίγο έτσι και από το βιογραφικό μου, έχω κάνει αυτό, λίγο το άλλο. Έτσι ακόμα και σήμερα βουτάω πάντα σε πάρα πολλά πράγματα τα οποία θέλω να κάνω, με πάρα πολύ ανυπομονησία και πάρα πολύ φιλοδοξία ότι θα τα πετύχω όλα. Αυτό που έχει αλλάξει λοιπόν μεγαλώνοντας είναι ότι είμαι πιο ψύχρεμη. Έχω λίγο περισσότερη υπομονή και έχω καταλάβει πλέον ότι χρειάζεται πολλή δουλειά για να πετύχουμε πράγματα. Επειδή πλέον διδάσκω και εγώ τραγούδι, βλέπω την ανυπομονησία που είχα στους μαθητές μου και καταλαβαίνω ότι πρέπει να δώσω χρόνο στο να γίνουν τα πράγματα. Αλλά ακόμα υπάρχει αυτή η ίδια αίσθηση το να ξεκινήσω η λαχτάρα. Πάντα ήμουν ένα παιδί με πολύ λαχτάρα για τα πράγματα, για να καταφέρω, για να δημιουργήσω.
να πετύχουμε πράγματα τα οποία είναι πολύ μακριά από εμάς από την αρχή. Πρέπει βήμα-βήμα, οτιδήποτε κάνουμε, να πηγαίνει σταδιακά. Άρα η ίδια είναι, θα σου πω, σε καλύτερη βερσιόν. Αυτό. Ποιο ήταν το μουσικό σας πρότυπο? Υπήρχε μουσική στην οικογένειά σας? Αν ναι, σας υποστήριζε από την αρχή της πορείας σας μέχρι σήμερα σε όλα τα καλλιτεχνικά σας βήματα? Λοιπόν, εγώ έχω μεγαλώσει σε μια πολύ καλλιτεχνική και μουσική οικογένεια. Ο πατέρας μου, Σάκης Παπαδημητρίου, είναι μουσικός και συνθέτης. Παίζει πάρα πολλά όργανα και η μουσική υπήρχε από πάντα μέσα στο σπίτι μας. Θυμάμαι δηλαδή από τότε που ήμουν μωρό να γίνονται πρόβες με πάρα πολλούς μουσικούς, από την παράδοση κυρίως, γιατί όταν εγώ ήμουν μικρή, ο πατέρας μου τότε είχε ξεκινήσει ένα μουσικό εργαστήρι στο Αίγυο, το οποίο ήταν ένας πίνας που υπήρχαν μαθητές, αλλά και επαγγελματίες που βρισκόντουσαν μαζί στο σπίτι και κάνανε πρόβες, οπότε εγώ μεγάλωσα μέσα σε ένα πολύ μουσικό περιβάλλον. Και σίγουρα ο πατέρας μου έχει υπάρξει ένα πρότυπο για μένα, καθώς κιόλας είχε ξεκινήσει την πιο επαγγελματική ασχόλησή του με τη μουσική σε μεγάλη ηλικία. Οπότε εγώ έβλεπα ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια άλλη δουλειά, γιατί είναι και φιλόλογος στο επάγγελμα, έκανε το όνειρό του πραγματικότητα να ασχοληθεί με τη μουσική σε μια πιο μεγάλη ηλικία και ότι τα όνειρα μπορούμε να τα υλοποιήσουμε σε οποιαδήποτε φάση της ζωής μας. Αυτό ήταν πρότυπο για μένα και επαγγελματικό, αλλά και μουσικό. Επίσης, ήταν πολύ σημαντικό για μένα το ότι μεγάλωσα σε μια μουσική οικογένεια, γιατί δεν χρειάστηκε ποτέ να πείσω τους γονείς μου ότι η μουσική είναι επάγγελμα. Και αυτό, δουλεύοντας πλέον στον χώρο της μουσικής, κατάλαβα ότι δεν ήταν δεδομένο για πάρα πολλούς συναδέλφους μου. Και ότι είχαν πάντα την ευθύνη να αποδείξουν στους γονείς τους ότι η επιλογή που έχουν κάνει να γίνει μουσική άξιζε τελικά τον κόπο. Ενώ για μένα αυτό ήταν κάτι το οποίο δεν το είχα και λειτουργούσε σαν ένα δίκτυ ασφάλειας. Δεν ένιωθα ότι συνέχεια πρέπει να αποδείξω ότι αυτό που κάνω είναι ένα επάγγελμα. Και αυτό ήταν πολύ μεγάλη τύχη. Ίσως αυτό να το βιώνω και παιδιά, εδώ είστε στην τρίτη ηλικίου, κάποιοι από εσάς θέλετε να διαλέξετε τι επάγγελμα θα κάνετε. Όλοι ξέρουμε ότι στην Ελλάδα τα καλλιτεχνικά επαγγέλματα είναι πιο δύσκολα. Και ισχύει, δεν θα πω ψέματα. Όμως, άμα κάτι το αγαπάς, είναι ωραίο να έχεις τη στήριξη. Και εγώ είχα αυτή την τύχη, γιατί ήμουν καλή μαθήτρια στο σχολείο, πολύ καλή μαθήτρια, και οι καθηγητές μου ή και άνθρωποι του περιβάλλοντος προσπαθούσαν να πείσουν τους γονείς μου ότι εφόσον είναι μια πολύ καλή μαθήτρια, να ακολουθήσει κάποιο από τα επαγγέλματα, να γίνει γιατρός, αρχιτέκτονας, δικηγόρος. Εγώ τότε ήθελα να σπουδάσω όχι μουσική, τότε είχα αποφασίσει να σπουδάσω δικαστικά, να γίνω ζωγράφος ή λήκτρια. Και οι γονείς μου μου δώσαν αυτή την όθηση και τους το χρωστάω. Και με στηρίζουν και μέχρι σήμερα, γιατί είδα την ερώτηση. Συνέχεια τη μαμά μου παίρνει τηλέφωνο και ρωτήσω να το κάνω. Τι δουλειά είναι, πώς σου φαίνεται αυτό. Και αυτό είναι πολύ ωραίο όταν υπάρχει αυτή η επαφή με τους γονείς. Αρχικά, το κύριο την κριτική με την εισαγωγή σου στη σχολή καλοτεχνών, όμως τα βήματα σας οδηγούν στο τραγούδι, στην υποκριτική, στη μεταγλώτηση, στην επιμέλεια εκδόση. Τι είναι πιο σημαντικό για εσάς? Αυτή την ερώτηση μου την κάνουμε συχνά, επειδή ακούγονται πολύ διαφορετικά πράγματα, μουσική, εικαστικά, μεταγλωτήσεις. Στην πραγματικότητα όμως, είναι όλα μέσα έκφρασης. Για μένα, δεν τα διαχωρίζω. Είναι ο τρόπος μου να εκφράζομαι. Άλλες φορές αυτό μου βγαίνει μέσα από τη μουσική. Άλλες φορές μου βγαίνει μέσα από τα εικαστικά. Στο τέλος, όλα είναι μέρος της δικής μου προσωπικότητας και αυτό που εγώ θέλω να επικοινωνήσω με οποιοδήποτε τρόπο είναι αυτά που απασχολούν εμένα. Το εργαλείο που θα χρησιμοποιήσει ο καθένας δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία. Εμένα, ουσιαστικά, κάνοντας σπουδές σε διαφορετικά πράγματα,
νιώθω ότι εξασφάλισα για τον εαυτό μου μια μεγαλύτερη ποικιλία στα μέσα στα οποία μπορώ να χρησιμοποιήσω για να κάνω αυτό που θέλω. Και εγώ πάντα από μικρή τη μουσική την έβλεπα μέσα από εικόνες. Και ακόμα και τώρα που φτιάχνω δικά μου τραγούδια και δική μου μουσική, πάντα θα σκέφτομαι με ένα βίντεο. Σκέφτομαι, δεν μπορώ να απομονώσω τη μουσική από την εικόνα. Θεωρώ η εικόνα και οι συνθέσεις ή το τσέλο που παίζω ή η άρπα είναι μέρος αυτού που θέλω να κάνω και τα σκέφτομαι συνολικά. Οπότε δεν τα απομονώνω. Οι εκδόσεις μόνο είναι ένας καινούριος κλάδος για μένα που είναι ένας εκδοτικός οίκος που ανοίξαμε μαζί με τη μητέρα μου και την αδερφή μου. Είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, ξεκινώντας από τη γιαγιά μου, η οποία ξεκίνησε να γράφει βιβλία. Βγάλαμε το πρώτο βιβλίο της γιαγιάς μου και μετά αρχίσαμε να φτιάχνουμε και άλλα βιβλία. Αυτό κάπως προέκυψε και είναι η πρώτη μου επαφή και με τον επιχειρηματικό. Και με τον επιχειρηματικό κόσμο πέρα από τον καλλιτεχνικό. Όπου και εκεί όμως προσπαθώ να συνδυάσω και τα δύο. Δηλαδή στις εκδόσεις κάνω τα εξώφυλλα, όλα τα γραφιστικά, αλλά εκεί υπάρχει και το μέρος της επιχειρηματικότητας, το οποίο είναι ένας κλάδος που δεν είχα εξερευνήσει μέχρι τώρα και μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Οι στόχοι σας φαίνεται να ήταν κυρίως μουσική και αφοσιωθήκατε σε αυτούς. Επηρέασε καθόλου τις προσωπικές σας σχέσεις η αφοσίωση στους στόχους σας? Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση και είναι κάτι κιόλας που απασχολεί πάρα πολλοί ανθρώπους που ασχολούνται με τις τέχνες και ειδικά με τη μουσική. Γιατί όταν παθιάζεσαι με κάτι πάρα πολύ και γίνεται πάθος και στόχος, υπάρχει ο κίνδυνος να αφιερώσεις πάρα πολύ χρόνο σε αυτό. Ξέρουμε οι περισσότεροι από εδώ, είτε παίζετε κάποιο όργανο, είτε τραγουδάτε, ή έχετε κάποια επαφή μέσω του σχολείου, ότι ένα μουσικό όργανο θέλει αφοσίωση για να εξελιχθείς και θέλει και χρόνο. Δεν έχει να κάνει μόνο με το να μάθω κάτι, αλλά έχει και μέσα την έννοια της προπόνησης. Δηλαδή, π.χ. εγώ αν έχω μάθει πως σηκώνεται ένα βαράκι, δεν σημαίνει ότι αύριο θα είναι φέτες. Έτσι και στο όργανο, ακόμα και να μάθω κάτι, θέλει χρόνο για να σωματοποιηθεί. Και αυτό σημαίνει να αφιερώσεις πολλές ώρες. Αυτό πολύ καιρό λοιπόν μου στέρισε για πολλά χρόνια παρέες και φίλους που κυρίως δεν ήταν τόσο στο χώρο της μουσικής και δεν καταλαβαίνανε τι σημαίνει ότι εγώ δεν μπορώ να βγω σήμερα γιατί έχω να μελετήσω ή έχω πρόβα. Αυτό κάπως με τα χρόνια, επειδή ο κύκλος μου άρχισε να γίνεται, να απαρτίζεται από ανθρώπους που είναι και αυτοί μουσικοί, ήταν πολύ φυσιολογικό να λέμε ότι δίνω δίπλωμα στο πιάνο, τα λέμε σε 2 μήνες, αλλά αυτό σε ένα υπερβολικό, ας πούμε, πλαίσιο. Τώρα, όσο μεγαλώνω, εξακολουθεί λίγο να υπάρχει αυτή η δυσκολία από την άποψη ότι ένας μουσικός, ο οποίος είναι ενεργός, σημαίνει ότι θα έχει συναυλίες σε διαφορετικά μέρη, θα έχει ταξίδια συνέχεια. Εγώ, ας πούμε, φέτος το καλοκαίρι, έκανα περιοδία με τη Μαρίνα Σάτη και με την Νατάσα Κοφίλη ταυτόχρονα και μέτρησα ότι όλο το καλοκαίρι ήμουν 3 μέρες στο σπίτι μου. Αυτό σημαίνει ότι όταν να δεις τους φίλους σου, αυτοί που έχουν παιδιά και οικογένειες, είναι πολύ δύσκολο. Γι' αυτό χρειάζεται να έχεις δίπλα στους ανθρώπους με κατανόηση και να ξέρουν ότι οι άνθρωποι που παθιάζονται με την τέχνη θα μοιράζουν τη ζωή τους και το πάθος τους σε 2 κόσμους. Τι να κάνω. Έτσι είναι μια σύμβαση. Δεν πειράζει. Εγώ είμαι διατεθειμένη να την κάνω. Και οι άνθρωποι που είναι στο περιβάλλον μου και οι προσωπικές μου σχέσεις το σέβονται και το κατανοούν και γι' αυτό είναι και όλοι στο περιβάλλον μου. Παίζετε βιολοντσέλο, άρπα, γέρικη άρπα. Πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η μουσική στην καθημερινότητά σας? Φαντάζεστε τη ζωή σας χωρίς αυτήν? Όχι.
Αυτή είναι η σίγουρη απάντηση. Εγώ έχω καταφέρει να κάνω το πάθος μου επάγγελμα, που σημαίνει ότι αυτό για το οποίο εργάζομαι είναι ακριβώς το ίδιο με το οποίο χαλαρώνω, ακριβώς το ίδιο με το οποίο παθιάζομαι. Εγώ, για να φανταστείτε, μέσα στη μέρα μου πλέον έχω βάλει και τα μαθήματα γιατί διδάσκω τραγούδι, οπότε 5 ώρες την ημέρα θα έχω μαθητές που θα τραγουδάμε, μετά θα πηγαίνω σε πρόβα, μετά θα τραγουδάω γιατί έτσι μ' αρέσει, είμαι στο ντους μου και δεν νιώθω ποτέ ότι δουλεύω. Και αυτό είναι πολύ μεγάλη ευλογία και το εύχομαι σε όποιον το θέλει. Δεν νιώθω ποτέ ότι δουλεύω. Νιώθω ότι κουράζομαι, νιώθω ότι αφιερώνω χρόνο, αλλά νιώθω ψυχικά ξεκούραστη, γιατί αυτό που κάνω το αγαπώ πολύ. Οπότε, όχι, δεν θα μπορούσα να βγάλω τη μουσική από τη ζωή μου και την καθημερινότητά μου, γιατί την έχω επιλέξει. Αυτό. Πώς θα περιγράφετε το μουσικό σας ύφος και ποιες είναι οι βασικές σας επιρροές? Λοιπόν, αυτή είναι μια ερώτηση που μου τη ρωτάνε συνέχεια και τώρα και σε συνεντεύξεις και σε διάφορα φεστιβάλ που θέλω να συμμετέχω, μου λένε ποιο είναι το μουσικό ύφος το οποίο υπηρετείς. Ζούμε σε μια εποχή που τα όρια είναι πολύ πιο ανοιχτά. Δεν υπάρχουν τόσο κλειστά όρια. Εγώ παίζω rock, εγώ παίζω metal, αν και αυτές οι σκηνές είναι ακόμα πιο αυστηρές. Έχουν αρχίσει και γίνονται παντρέματα. Γιατί ο κόσμος έχει πολλές επιρροές ταυτόχρονα από πολλά διαφορετικά πράγματα και έτσι ανακατεύονται διάφορα είδη μουσικής, έτσι και εγώ στο δικό μου project, έχοντας μεγαλώσει σε μια οικογένεια που η έντεχνη μουσική ήταν πολύ έντονη, αλλά και η παράδοση, σίγουρα αντλώ στοιχεία από την έντεχνη μουσική και την παράδοση. Αλλά επειδή σε πολύ μικρή ηλικία έτυχε να βρεθώ και με τη Μαρίνα Σάτι και να δουλέψω και να μπω πιο πολύ στην pop σκηνή, άρχισα να αγαπώ και αυτό το είδος μουσικής, οπότε νομίζω ότι αυτή τη στιγμή κάνω έντεχνο pop. Έτσι το έχω βαφτίσει εγώ. Σαν είναι έντεχνο, δηλαδή για μένα το έντεχνο σημαίνει μουσική η οποία στηρίζεται στο στίχο και δίνει σημασία στον ποιητικό στίχο, αλλά με στοιχεία παραγωγής και ενορχήστρωσης που είναι πιο σημερινά, του 2025 και πιο pop. Δεν είναι οι ενορχιστρώσεις αμιγώς από φυσικά όργανα παιγμένας, έχει και πιο παντρεμένο το ηλεκτρονικό στοιχείο. Οπότε αυτή την ισορροπία ψάχνω να βρω μαζί με λίγο από την παράδοση που έχω από την οικογένεια πάει. Ποιες είναι οι διάσκεψεις που ξεχωρίζετε από όσους έχετε κάνει? Σίγουρα ξεχωρίζω το single μου με τίτλο Έλα, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. Πιο πολύ γιατί ήταν το πρώτο που τόλμησα να κυκλοφορήσω και για μένα αυτό ήταν μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή, γιατί δούλευα πολλά χρόνια δίπλα σε άλλους καλλιτέχνες, αλλά αυτό έχει μια ασφάλεια. Λες, κάνω αυτό γιατί έτσι μου είπε η Νατάσα το φίλιο, έτσι είναι το project. Κάνω αυτό γιατί έτσι μου έχουν πει. Όταν λοιπόν βρήκα το θάρρος και να πω ότι θα παρουσιάσω τι είναι αυτό που αρέσει στην Έλενα και τι είναι η Έλενα, ήταν μια πολύ έντονη και προσωπική διαδικασία. Είχα αγωνία να με αποδεχτεί ο κύκλος μου πρώτα-πρώτα, που είναι μουσικός κύκλος, που όλοι τόσο καιρό με ξέρανε και ήταν σίγουροι, με αγαπούσανε, αλλά πρώτη φορά θα τους έδειχνα κάτι το οποίο είναι πολύ δικό μου. Είχα πολύ μεγάλη αγωνία. Οπότε για μένα η στιγμή που έβγαλα το Έλα ήταν μια στιγμή τόλμης και απελευθέρωσης και με έκανε να νιώσω πλέον μουσικά ενήλικας. Ενώ μέχρι τότε ένιωθα ότι ακόμα έχω το άλοθη του να έχω καθοδήγηση. Πλέον έπρεπε να καθοδηγήσω εγώ τον εαυτό. Οπότε για μένα είναι κομβική η στιγμή που έβγαλα την πρώτη μου προσωπική δουλειά. Και γι' αυτό μάλιστα επέλεξα κιόλας
να έχω το λόγο σε πολλά μέρη αυτής της δημιουργίας. Δηλαδή, έγραψα δικούς μου στίχους, δική μου μουσική, έπαιξα τσέλο, το ενορχίστρωσα, τραγούδισα και ασχολήθηκα πάρα πολύ και με το βίντεο, γιατί ήθελα να πω ότι η Έλενα είναι αυτό. Από εδώ και πέρα θα αρχίσω να σας δείχνω ποια είμαι και τι θέλω να εκφράσω εδώ. Τι γνώμη έχετε για το τραπέτικο, όπως χαρακτηρίζει ο Νέγρος του Μολιά το είδος των τραγουδιών που παρουσιάζει? Ακόμη πείτε μας, υπάρχουν ήδη από τη σύγχρονη μουσική σκηνή που σας εκφράζουν? Λοιπόν, όπως είπα και πριν, θεωρώ ότι η μουσική πλέον έχει αρχίσει να μην έχει τόσο αυστηρές ταμπέλες και τόσο αυστηρά στεγανά στα είδη που ο κάθε άνθρωπος, κάθε καλλιτέχνης θέλει να εκπροσωπήσει. Έχουμε αρχίσει να έχουμε υβριδικά είδη μουσικής από διάφορα παντρέματα που συμβαίνουν και εγώ είμαι και της άποψης ότι η μουσική δεν είναι ένα μουσιακό είδος, δεν είναι κάτι το οποίο είναι για να μην το αγγίζουμε και να το βλέπουμε από μακριά, ας πούμε, το ρεμπέτικο. Είναι μια μουσική η οποία μας έρχεται από το παρελθόν. Το να έρχεται λοιπόν κάποιος άνθρωπος, ο οποίος μάλιστα είναι και παιδί μεταναστών, και να εμπνέεται από αυτό και να φτιάχνει κάτι δικό του, θεωρώ ότι αν μη τι άλλο, εκτός από ενδιαφέρον, είναι και λίγο συγκινητικό για εμένα. Γιατί εδώ έχουμε πάντρεμα και είδων μουσικής, αλλά και πολιτισμών. Και επειδή το ξέρω και λίγο προσωπικά και είναι και πολύ γλυκό παιδί, θεωρώ ότι βρήκε έναν τρόπο να παντρέψει και ο ίδιος το μέσα του, τα δύο αντικρουόμενα backgrounds, τα δύο αντικρουόμενα πλαίσια στα οποία μεγάλωσε. Με γονείς από την Γκάνα, μεγαλωμένος στην Κυψέλη, έχοντας μουσικά ακούσματα και από Έλληνες, αλλά από το δικό του κόσμο, βρήκε, νομίζω, κάπου να κουμπίσει τον δικό του εαυτό. Και θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ όμορφο. Συγγνώμη. Και αν υπάρχουν ήδη από τη σύγχρονη μουσική που με εκφράζουν, είναι πάρα πολλά. Εγώ γενικά μου αρέσει να είμαι πολύ ανοιχτή σε ό,τι συμβαίνει. Ειδικά με το τι συμβαίνει τώρα, θέλω να έχω πολύ ανοιχτά τα αυτιά μου. Έχω πει να με μαλώσουν άμα κάποια στιγμή πω αυτό δεν είναι μουσική, γιατί έτσι κάθε γενιά, για την επόμενη γενιά μουσικών, πάντα αυτό έλεγε. Η γιαγιά μου έλεγε στη μαμά μου, τι είναι αυτά τα ροκ, αυτά δεν είναι μουσική. Η μαμά μου θα πει, τι είναι αυτά τα hip hop, αυτά δεν είναι μουσική. Ή ακόμα και η trap, που εμένα δεν εκφράζει κοινωνικά και πολιτικά, σαν μουσικός, ο ήχος της και για να χορέψω, αν βγάλουμε τους στίχους, είναι πολύ εντάξει με αυτό και αντλώ, ας πούμε, έμπνευση από διάφορα beats, ας πούμε, από την trap, με στίχο όμως που έχει ο Αγκουές το έδεφνο. Αυτό το πάντα θα ήθελα να κάνω. Και μια μεγάλη επιρροή για μένα είναι η Billie Eilish, η οποία έχει trap στοιχεία στον τρόπο που φτιάχνει τη μουσική της, αλλά έχει λυρικότητα και ποιητικότητα στους στίχους της και στις μελωδίες που τραγουδάει. Με το διαδίκτυο, τα social media και τόσες πλατφόρμες, πιστεύετε ότι είναι μια εύκολη εποχή για τους καλλιτέχνες αυτή τη στιγμή? Είναι εύκολο να ξεχωρίσει κανείς στον χαοτικό κόσμο των social media? Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση που απασχολεί όλους εμάς που θέλουμε να φτιάξουμε δικά μας πράγματα αυτή την περίοδο και είναι ακριβώς μοιρασμένα τα πράγματα σε αυτή την περίπτωση. Από τη μία πλευρά, οι πλατφόρμες δίνουν τη δυνατότητα σε οποιονδήποτε να παρουσιάσει τη μουσική του χωρίς να είναι αναγκασμένος, να είναι κάτω από μια δισκογραφική εταιρεία, χωρίς να χρειάζεται να πρέπει να τον επιλέξουν πρώτα από κάποια δισκογραφική εταιρεία που μπορεί εκεί να υπάρχουν και άλλα συμφέροντα για να επιλεχθεί, για να τον παρουσιάσουν, ας πούμε, στα ραδιόφωνα. Υπάρχουν πλέον και άλλα μέσα, που είναι το ίντερνετ και έχουμε δει ανθρώπους που μέσα από το ίντερνετ μόνο πρόβαλαν τη μουσική τους, ενώ μπορεί να τους είχε δοθεί αλλιώς η ευκαιρία. Αυτό είναι η καλή
πλευρά των social media, ότι μπορείς να διαθέσεις τη μουσική σου στον κόσμο χωρίς αυτό που λέμε μεσάζοντες. Είσαι εσύ και το κοινό σου. Από την άλλη, ταυτόχρονα, αυτό έχει δώσει, είναι αυτό που λέτε, πάρα πολλή πληροφορία, πάρα πολλά τραγούδια, πάρα πολλοί καλλιτέχνες, με αποτέλεσμα να μην δίνεται χώρος σε κανέναν να ξεχωρίσει, ακόμα και οι καλλιτέχνες οι οποίοι είναι ήδη αναγνωρίσιμοι, βγάζουν ένα τραγούδι τώρα και μέχρι να βγάλουν το επόμενο έχουν βγει εκατομμύρια άλλα τραγούδια. Ενώ ας πούμε στο παρελθόν έβγαζε ο αγαπημένος μου καλλιτέχνης ένα δίσκο και είχαμε όλη την υπομονή 2 χρόνια να φτιάξει έναν επόμενο. Τώρα το βιώνω εγώ, ας πούμε, θα το πω και δίπλα στη Μαρίνα, η οποία έχει μεγαλύτερη αγωνία στην ταχύτητα για να μην ξεχαστεί από την πληροφορία. Οπότε αρχίζεις να πρέπει να ζυγίσεις ανάμεσα στην ποιότητα και στην ταχύτητα. Και αυτό δεν είναι καλό. Η υπομονή όλων μας έχει μειωθεί πάρα πολύ. Εσείς οι περισσότεροι δεν έχετε ζήσει και την προηγούμενη εποχή. Ακόμα και εγώ, δηλαδή, ο πατέρας μου περίμενε 2 χρόνια να γράψει το βινίλιο, ξέρω εγώ, η Deep Purple, να βγάλει η Dire Straits, να βγάλει το επόμενο βινίλιο και αυτό δημιουργούσε λαχτάρα. Και μέχρι να βγει ο επόμενος δίσκος, είχαν λιώσει το προηγούμενο, που σημαίνει ότι είχαν αφιερώσει χρόνο σε κάθε ένα τραγούδι που ακούγανε πολλές φορές με υπομονή. Ενώ εμείς τώρα βγαίνει ένα, γίνεται ένα TikTok viral, 2 εβδομάδες μέχρι να βγουν άλλα 5. Οπότε γι' αυτό δεν έχουμε και τόσο superstars όπως είχαμε παλιότερα. Λέγανε ο Michael Jackson είναι superstar. Δεν προλαβαίνουν οι άνθρωποι να γίνουν superstars, γιατί υπάρχει πάρα πολλή πληροφορία μέχρι να εδραιωθεί κάποιος και να έχει αυτή την βαρύτητα. Μέχρι τη Μαντόνα, εκεί λίγο μετά, όσο πηγαίνει θα είναι ακόμα πιο δύσκολο. Οπότε έχει και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Πώς νιώσατε ότι σας προέκυψε μια μεγάλη συνεργασία με μια καλλιτέχνηδα όπως η Μαρίνα Σάτη? Πόσο σημαντικό είναι να είστε μέρος του πολυφωνικού γυναικείου σχήματος Φωνές? Λοιπόν, νομίζω ότι έχει πιο πολύ ενδιαφέρον να πω πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία με την Μαρίνα Σάτη, γιατί για μένα είναι το πιο μεγάλο μάθημα, από τα πιο μεγάλα μαθήματα ζωής που πήρα. Λοιπόν, αυτό ξεκίνησε ως εξής. Εγώ ήμουνα διακοπές στην παραλία Σερβούλας. Είναι κάπου εδώ κοντά. Σεπτέμβριος ήταν και με παίρνει κάποια στιγμή η μητέρα μου τηλέφωνο και μου λέει: έχω στείλει το βιογραφικό σου σε μία παράσταση στο Εθνικό Θέατρο. Και μου λέει: δεν ξέρω πώς έγινε, σε φωνάξανε και είναι αύριο το πρωί. Και δεν λέει ένα τραγούδι και ένα μονόλογο. Λέω: εγώ δεν είχα ασχοληθεί τότε με την υποκριτική καθόλου. Λέω: δεν έχω μονόλογο, πού να πάω αύριο το πρωί, με διακοπές, δεν θα πάω. Άστο καλύτερα, θα γίνω ρεζίλ με τον μονόλογο που δεν έχω. Και από θαύμα, λέω: και δεν πας. Παίρνω το λεωφορείο που δεν λέξει όλο το πρωί, μου γίνεται την άσπρα. Και μπαίνω και πάω στην ακρόαση. Βλέπω τώρα πάρα πολύ κόσμο ταλαντούχοι, που έχω έρθει εδώ πέρα. Και ξεκινάει η πρώτη φάση της ακρόασης και λέει: δεν θα ακούνε μονόλογο, μόνο τραγούδι. Όπα, λέω, πάμε. Κάνω λοιπόν, λέω το τραγούδι, περνάω στη δεύτερη φάση. Οκ. Πάω στη δεύτερη φάση, λένε: πάλι δεν θα πούμε μονόλογο, θα έχει χορό. Εγώ εντάξει, λίγο με το χορό είχα ασχοληθεί, περνάω και τη δεύτερη φάση που έχει χορό. Και έρχεται η τρίτη φάση, που λέει: τώρα εντάξει, θα κάνουμε κάτι για υποκριτική, αλλά δεν θα πούμε πάλι το μονόλογο. Τυχερή εγώ, θα κάνουμε ένα παιχνίδι καθρέφτης. Δηλαδή, ό,τι κάνει ο απέναντί σου θα το κάνεις και εσύ. Οκ, εγώ θα δω τι κάνουν οι προηγούμενοι, εγώ θα το κάνω. Και εγώ ανεβαίνω, τα κάνω όλα χάλια, αλλά κάπως άρχισαν να γελάνε όλοι από κάτω, επειδή τα έκανα όλα χάλια και δημιουργήθηκε ένα κλίμα ότι εγώ το κάνω αυτό για παιχνίδι, ότι για πλάκα, ότι πάμε να γελάσουμε. Και με παίρνουν. Και σε αυτή την παράσταση έπαιζε η Μαρίνα πρωταγωνίστρια. Σε αυτή την θεατρική παράσταση. Και σκεφτόμουν από τότε, γνώρισα τη Μαρίνα, η οποία ξεκίνησε τότε να φτιάχνει το δικό της project και με πήρε στο σχήμα της. Αλλά το μεγάλο μάθημα για μένα ήταν να μην προδικάζεις
και να τολμάς. Άμα εγώ είχα προδικάσει και είχα πει ότι δεν θα με πάρουνε, γιατί δεν έχω μονόλογο, ας μην το τολμήσω, δεν θα είχε γίνει τίποτα από όλα αυτά. Και για μένα αυτό ήταν το πιο σημαντικό μάθημα που πήρα. Ήμουνα έτοιμη να πω από μόνη μου ότι αφού δεν έχεις μονόλογο, μην το τολμήσεις. Έτσι λοιπόν γνώρισα τη Μαρίνα, η οποία υπήρξε τεράστιο σχολείο μετά για μένα, γιατί ήμουν πολύ μικρή, ήμουν 20 χρονών όταν έγινε αυτό. Δεν είχα μουσικές σπουδές, αλλά δεν είχα εμπειρία. Η Μαρίνα είχε γυρίσει από το Berkeley της Αμερικής. Ήταν μια πολύ έμπειρη κοπέλα, αλλά ήταν πολύ γενναιόδορη. Και υπήρξε δασκάλα για όλες μας που ήμασταν εκεί στο σχήμα με τις φωνές. Και για να καταλάβετε, κάθε μέρα πηγαίναμε 5 ώρες και 6 ώρες στο σπίτι της, κάθε μέρα, και μελετάγαμε ρυθμική αγωγή, σολφές, ξανά, τη φωνή σου αυτό, κάνε εκεί, να κάνει το άλλο. Για μένα ήταν ένα σχολείο. Και το να υπάρχεις με ανθρώπους που θέλουν το ίδιο πράγμα με σένα και να δουλεύετε για έναν σκοπό, γιατί για τους τραγουδιστές, το πολυφωνικό σχήμα που λέμε εδώ, είναι μια κοινότητα. Είναι η στιγμή να συνυπάρξεις με ανθρώπους που κάνουν το ίδιο με σένα και να είστε όλοι μουσικά όργανα εισάξιοι. Γιατί είναι διαφορετικό να είστε σολίστας με μια μπάντα που παίζει ένα μπάσο. Εκεί ήμασταν όλοι στο ίδιο αντικείμενο και δουλεύαμε ο ένας για να φτιάξουμε κάτι κοινό μαζί και είχαμε όνειρα. Ήταν πολύ ωραία. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία και πολύ μεγάλο σχολείο για μένα. Όπως είδαμε και νωρίτερα στο project, έχετε κάνει πολλές συνεργασίες με τον Γιώργο Νταλάρα, Διονύση Σαββόπουλο, Νίκο Κυπουργό και την Αναστασία του Φίλου. Τι σας προσφέρει αυτή η μουσική συνύπαρξη με τόσους εξαιρετικούς καλλιτέχνες? Σίγουρα νιώθεις δέος όταν βρίσκεσαι δίπλα σε ανθρώπους που είναι καταξιωμένοι και έχουν πετύχει κατά κάποιο τρόπο και αυτό που ίσως και εσύ ονειρεύεσαι κάποια στιγμή να πετύχεις. Για μένα, ειδικά κάποιες από αυτές τις συνεργασίες γίνανε και σε εμβληματικούς χώρους που ονειρευόμουν να βρεθώ, π.χ. στο Ηρώδειο, στην Επίδαυρο. Όμως, για μένα το σημαντικότερο ήταν ότι κάνοντας αυτές τις συνεργασίες δεν ήταν τόσο το μουσικό όφελος, όσο το ότι άρχισα να γνωρίζω τους ανθρώπους πίσω από αυτό που βλέπουμε, πίσω από τον καλλιτέχνη. Και αυτό για μένα τότε ήταν πολύ. Λειτουργήσε σαν έμπνευση, βλέποντας, ας πούμε, ότι ακόμα και σε αυτό το μέγεθος, αυτών των καλλιτεχνών, έχουν τις ίδιες αγωνίες, με το δικό τους μέτρο. Την ίδια αγωνία πώς θα πάει, την ίδια αγωνία αν θα ευχαριστήσουν τον κόσμο, την ίδια αγωνία που θα είναι καλή. Και βλέποντας αυτό από κοντά, ένιωσα ότι βλέπουμε τους ανθρώπους αυτούς ότι είναι άτρωτοι και ότι είναι πολύ δυνατοί. Και εγώ έλεγα μέσα μου, γιατί εγώ, ας πούμε, αγχώνομαι πριν βγω στη σκηνή, γιατί είμαι ευάλωτη. Βλέποντας μου ότι και αυτοί είναι ευάλωτοι, κατάλαβα ότι είναι οκ να έχεις άγχος, είναι οκ να δουλεύεις πολύ για αυτό που θες. Ας πούμε, για τον Νταλάρα θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά σε μια συναυλία που κάναμε μαζί. Είναι υπερβολικά εργατικός και υπερβολικά στη λεπτομέρεια να είναι όλα τέλεια, που κάναμε πρόβα ήχου στο Ηρώδειο και έβγαινε έξω από το Ηρώδειο για να ακούσει πώς ακούγεται η μουσική έξω, για να είναι καλά για τους περαστικούς που θα περνάνε. Γιατί σου λέει, έλεγε, μέσα στο Ηρώδειο χωράνε τόσοι άνθρωποι, αλλά απ' έξω ξέρετε πώς θα περπατήσουν. Οπότε, βλέπεις, ας πούμε, τους ανθρώπους πόσο φροντίζουν και πόσο ματιασμένος ήταν για αυτό που έκανε. Ήταν ένας μεγάλος άνθρωπος, ανεβοκατέβαινε πάνω τις σκάλες, έτρεχε, είχε πάθος. Και εμένα αυτό, έβλεπα την ευάλωτη πλευρά του και τη δουλειά που έριχνε για να πετύχει αυτό που θέλει, ακόμα και σε αυτό το. Ακόμα και όταν ήταν ήδη τόσο φτασμένος. Ποιο είναι το πιο ιδιαίτερο ή συγκινητικό περιστατικό που έχει συμβεί στη μέχρι τώρα μουσική σας καριέρα? Λοιπόν, αυτή η ερώτηση με συγκινεί πάρα πολύ, γιατί προσπαθούσα να σκεφτώ ποιο είναι αυτό που θα μπορούσα να βάλω πάνω από όλα και είναι πάρα πολλά. Αυτό το επάγγελμα έχει πολλή αγωνία, έχει πολλή ανασφάλεια, αλλά έχει και πολύ μεγάλες συγκινήσεις. Ίσως η
Ισλανδία τώρα είναι η άλλη άκρη του κόσμου. Ήταν 18 ώρες πτήση με το αεροπλάνο συνεχόμενες. Και πήγαμε εκεί, όχι σε ελληνικό κοινό, γιατί δεν έχει και Έλληνες, και τους τραγουδάμε παραδοσιακά ελληνικά τραγούδια σε έναν κόσμο, στην άλλη άκρη του κόσμου. Και εκεί ένιωσα πρώτη φορά το δέος ότι κοίτα, η μουσική που μπορεί να σε ταξιδέψει και μπορεί να επικοινωνήσει με ανθρώπους πολύ διαφορετικούς. Εγώ τα πάντα αγαπούσα τα ταξίδια πάρα πολύ και ήταν το όνειρό μου να ταξιδεύω. Και το ότι είχα τη δυνατότητα πλέον να ταξιδεύω με την μουσική και με το επάγγελμά μου, ένιωσα ότι ο νεαρός μου αυτός ήταν πολύ χαρούμενος εκείνη τη στιγμή. Αλλά ναι, τα μεγάλα ταξίδια είναι από τα ιδιαίτερα, επειδή κάνουμε ταξίδια και τραγουδάμε σε κόσμο ο οποίος δεν είναι Έλληνες, δεν πηγαίνουμε στην ελληνική ομογένεια. Αλλά βλέπουμε ανθρώπους, ας πούμε, φέτος είχαν έρθει άνθρωποι από το Μεξικό και τραγουδάγανε στα ελληνικά τραγούδια, επειδή είναι φανς της Μαρίνας και τα έχουν ακούσει στο YouTube και τραγουδάγανε ελληνικά. Ήμουν σίγουροι ότι είναι Έλληνες και δεν μιλάνε ελληνικά. Το να μπορείς λοιπόν να επικοινωνήσεις τη μουσική σε τόσο διαφορετικό κόσμο, ταξιδεύοντας και να παίρνεις και εσύ πράγματα, για μένα αυτό είναι το πιο συγκινητικό που συμβαίνει. Τι θα συμβουλεύατε έναν μαθητή ή μία μαθήτρια οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν επαγγελματικά με τη μουσική στο μέλλον? Πρέπει να έχουν αντάρτηση ψυχή, όπως λέει και ο στίχος του single Έλα. Λοιπόν, σίγουρα θα πρέπει να έχουν αντάρτηση ψυχή, σίγουρα, και όμως πρέπει να έχουν και ψυχραιμία. Να μην περιμένουν να συμβούν όλα τα πράγματα συνέχεια και ταυτόχρονα. Δηλαδή, αυτό που θέλω να πω είναι ότι με υπομονή και με δουλειά, όλα μπορούν να συμβούν. Και θα πω ειλικρινά ότι η μουσική, σαν επάγγελμα, είναι ένας δύσκολος κλάδος που έχει ανασφάλεια και έχει και... Βασικά το κύριο κακό του είναι η ανασφάλεια. Ότι δεν είσαι σίγουρος ότι θα έχεις συνέχεια συναυλίες, ότι θα έχεις συνέχεια δουλειά. Όμως, πιστεύω ότι αν κάποιος θέλει να δουλέψει και είναι εντατικός και είναι πραγματικά καλός, θα βρει πάντα τον δρόμο του. Και επίσης, να πω ότι υπάρχει πάντα και ο δρόμος της διδασκαλίας, γιατί μην λέμε ψέματα, όλοι μου οι συνάδελφοι, οι περισσότεροι που δουλεύουμε στον χώρο της μουσικής, κάνουμε και μαθήματα, οπότε έτσι κάπως, άμα κάποιος έχει θέμα με την ανασφάλεια, μπορεί να το ισορροπήσει. Για μένα, θέλω να πω κιόλας, μην ακούτε που λένε συνήθως ότι θέλει να έχεις πολύ... Ακούγονται διάφορα βίσμα, άμα δεν σε ξέρουν, δεν θα μπορέσει να διαχωριστείς μέσα από τη μουσική. Εγώ πιστεύω ότι άμα κάποιος είναι πραγματικά καλός και το θέλει πολύ, θα βρεθεί εκεί που είναι να βρεθεί. Και είναι πολύ ωραίο να δουλεύεις σε αυτό που αγαπάς. Δηλαδή, εγώ είμαι από τους τυχερούς που βιοπορίζομαι από αυτό και μάλιστα τελευταία έχω αρχίσει να κάνω και μαθήματα, ενώ μέχρι στιγμής βιοπορίζομαι μόνο από συναυλίες, ταξίδια και συναυλίες. Και αυτό είναι πολύ μεγάλη τύχη και άμα πραγματικά το αγαπάτε και δουλεύετε και έχετε υπομονή, θα γίνει. Αυτοί συνήθως που δυσκολεύονται είναι αυτοί που δεν αντέχουν τη δουλειά και τον κόπο που χρειάζεται μέχρι να φτάσεις εκεί. Έχετε δει, υπάρχουν κάτι memes που δείχνουν ότι υπάρχει ένας θησαυρός εδώ και εγώ σκάβω και σταματάω. Ένα τσικ πριν βρεθώ στο θησαυρό. Συνήθως αυτό, εκεί έρχεται η απογοήτευση. Άμα πηγαίνεις και συνεχίζεις, κάποια στιγμή θα συμβεί. Θα βρεθείς το σωστό. Οι ευκαιρίες έρχονται. Αρκεί να τις αρπάξεις. Π.χ. αυτό που έλεγα εγώ τότε με την ακρόαση. Άμα τολμάς και δουλεύεις, θα γίνουν όλα. Υπάρχει κάποιος στόχος που θέλετε να εκπληρώσετε στο μέλλον? Ή μήπως να πω, τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις? Ναι, αυτό μ' αρέσει αυτή η ερώτηση, γιατί σημαίνει ότι έχω μέλλον να σκεφτώ τι θα γίνω όταν μεγαλώσω. Πέρα από όλα αυτά τα μουσικά, θα πω και κάτι
Εντάξει, πολύ άσχετο. Θα ήθελα πολύ μεγάλη να ανοίξω ένα γαστροκουτούκι. Πολύ άσχετο, αλλά επειδή έχοντας κάνει πολύ με μουσική και μου αρέσει να μαγειρεύω και είναι το αποθυμένο να μαγειρεύω, θα ήθελα να έχω ένα γαστροκουτούκι και να φέρω φίλους μου να τραγουδάνε και εγώ και να μαγειρεύω και να κάνω και αυτό που είναι να ξεκινήσω μια καινούργια καριέρα δεύτερη κάποια στιγμή. Το έκαναν και οι γονείς μου και είναι πρότυπό μου, οι οποίοι με το που πήραν σύνταξη από την εκπαίδευση, ανοίξαμε τον εκδοτικό οίκο και κάνουμε μια δεύτερη ζωή τελείως διαφορετική. Θέλω και εγώ για μένα να το κάνω αυτό, οπότε γαστροκουτούκι. Αυτά. Να ρωτήσω δύο κάτι. Είπατε στο βίντεο κλιπ σας για το Ελλάδα που καθημερινήθηκε σε ένα ίδια. Ναι. Από τους κλίπους, στίχους, το βίντεο κλιπ. Είχα βοήθεια. Σίγουρα. Πόσο εύκολο είναι αυτό για τους καλλιτέχνες να το κάνουν? Γιατί έχουμε ακούσει και ιστορίες που μπορεί η δισκογραφική να τους ορίζει ακόμα και το πώς θα βρεθούν, το πώς θα μιλήσουν, το πώς θα δείξουν. Ναι. Αυτό δεν θα το συνηθίζεται γενικά στον χώρο. Σίγουρα, εγώ θα πω ότι ξεκίνησα ως ανεξάρτητη καλλιτέχνητα. Δεν είμαι σε κάποια δισκογραφική αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι από τα καλά που είπαμε με τις πλατφόρμες, ότι μπορεί κάποιος από μόνος του να κυκλοφορήσει τη μουσική του. Και αυτό το έκανα για τον εξής λόγο, γιατί θέλω κι εγώ να μπω σε κάποια δισκογραφική κάποια στιγμή. Ήθελα στην αρχή να ορίσω εγώ ποιο είναι το προϊόν μου, ποια είναι η Έλληνα Λεόν. Οπότε το έκανα από μόνη μου και έχοντας ένα πορτοφόλιο, πες το, θα μπορώ να επικοινωνήσω σε μια δισκογραφική και να πω ότι εγώ είμαι αυτή. Σας ενδιαφέρει αυτό ή δεν σας ενδιαφέρει? Οπότε πρέπει να δεις εσύ τι θέλεις να κάνεις και τι θες να ζητήσεις. Υπάρχουν δισκογραφικές που όντως έχουν διάφορες απαιτήσεις. Εσύ όμως, εσύ επιλέγεις αν θα πας στη δισκογραφική και τι είσαι διατεθειμένος να προσφέρεις στην δισκογραφική. Δεν είναι εύκολο να είσαι μόνος σου, δεν είναι και εύκολο να είσαι μια δισκογραφική. Για διαφορετικούς λόγους το καθένα. Οπότε επιλέγεις το πώς θες να μπεις σε αυτή τη μάχη. Η Μαρίνα είναι ένα παράδειγμα που πέρυσι πρώτη φορά μπήκε στη δισκογραφική. Όλα αυτά τα χρόνια ήταν ανεξάρτητη καλλιτέχνητα, με πολύ μικρά διαστήματα που για λίγο έπαιρνε σε κάποιες δισκογραφικές, αλλά ας πούμε μέχρι τη μάτισε και όλα αυτά που γίνανε γνωστά, το έκανε εντελώς μόνη της. Οπότε υπάρχει και αυτός ο δρόμος. Όπως και η Μαρίνα Σπανού, αν την ξέρετε. Ναι, η Μαρίνα Σπανού επίσης είναι ανεξάρτητη καλλιτέχνητα, δεν είναι σε κάποια δισκογραφική. Οπότε αυτά είναι τα καλά, ας πούμε, των social media. Κάνουν ό,τι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις και άμα σου βγει, μπράβο σου. Μακάρι να σου βγει ποτέ, να σου βγει. Κάποια άλλη ερώτηση, κάποιος? Μπορεί να ρωτήσω κάτι εγώ? Ναι. Καταρχάς, θέλω να σας συγχαρώ για όλα αυτά που μας παρουσιάσετε και τα έχετε κάνει. Εγώ θα ήθελα, επειδή είστε πάρα πολύ μικροί, να μας κάνατε έτσι, να μας πείτε τους σημαντικότερους σταθμούς των σπουδών και της καριέρας σας. Γιατί μου κάνει εντύπωση μια τόσο πολύ νέα κοπέλα, είστε όλοι ηλικιακά. Πώς μπορέσετε δηλαδή τα παιδιά 18 χρονών τελειώνουν το Λύκειο, εσείς πώς προλάβατε και να κάνετε όλα αυτά? Αυτό έχω απορία δηλαδή. Και για τα παιδιά να... Ναι, βέβαια. Εγώ όταν ήμουν στο Λύκειο είχα αποφασίσει ότι θέλω να πάω στην Καλών Τεχνών. Στην Καλών Τεχνών λοιπόν μπαίνεις χωρίς πανελλήνιες εξετάσεις. Δίνεις εισαγωγικές στην ίδια τη σχολή. Εγώ λοιπόν στο Λύκειο είχα αφοσιωθεί σε αυτό και πήγαινα όλη τη μέρα στο εργαστήριο που έκανα προετοιμασία για την σχολή. Παράλληλα όμως πήγαινα και σε οδείο και έκανα μαθήματα τότε βιολοντσέλο. Όταν λοιπόν πέρασα στην Καλών Τεχνών, άρχισε, έτσι να τα πούμε όλα αληθινά, άρχισα να βρίσκω δουλειά με αυτή την ακρόαση, άρχισα να βρίσκω δουλειά στο θέατρο και η σχολή μου έμεινε πίσω. Ταυτόχρονα, τότε, όμως άρχισα να κάνω, εφόσον δεν πήγαινα τόσο στη σχολή, να πηγαίνω πιο εντατικά σε οδείο, να κάνω μαθήματα
τραγουδιού, γιατί αυτό που έκανα ουσιαστικά με βοηθούσε άμεσα στο επάγγελμά μου εκείνη τη στιγμή. Κάποια λοιπόν στιγμή που προχωρούσαν τα πράγματα και βρέθηκα σε ένα δύσκολο δίλημμα, αν θα καταφέρω να τελειώσω το πανεπιστήμιο, το οποίο επίσης αγαπούσα, έσφιξα τα δόντια και είπα ότι Έλενα, έχεις παλέψει πολύ για να περάσεις στο πανεπιστήμιο που έχεις περάσει και θα πρέπει να το κάνεις. Δούλευα όλη μέρα και όλη νύχτα. Το πρωί πήγαινα στη σχολή, το απόγευμα πήγαινα σε πρόβα, στο 2 ταυτόχρονα, αλλά αυτό γινόταν γιατί τα αγαπούσα όλα. Όλες αυτές τις σπουδές γίνανε επειδή αυτά που έκανα τα χρησιμοποιούσα και για αυτό που δεν ήταν παράλληλα. Ήταν μαζί, δηλαδή έβλεπα αυτά που έκανα να έχουν αποτέλεσμα στη δουλειά μου. Ας πούμε, το πτυχίο του τραγουδιού το πήρα επειδή όταν ξεκίνησα με την Μαρίνα είπε όλα τα κορίτσια που είμαστε εδώ, άμα θέλουμε να προχωρήσουμε, πρέπει να κάνουμε σπουδές στο τραγούδι. Οπότε είπα, αν θέλεις να είσαι με τη Μαρίνα, πρέπει να κάνεις σπουδές στο τραγούδι. Οπότε ο χρόνος υπάρχει. Αυτό που δεν υπάρχει είναι λαχτάρα. Άμα υπάρχει λαχτάρα, όλοι ξέρουμε ότι άμα κάτι μας αρέσει πολύ, μπορούμε να το κάνουμε για πολλές ώρες. Οπότε βρείτε αυτό που πραγματικά σας αρέσει, γιατί εκεί μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα. Έτσι συνέβη. Και βοήθησε και ότι το οικογενειακό περιβάλλον ήταν και αυτό πολύ, πολύ βοηθητικό. Αλλά δουλεύω πάρα πολύ, το ξέρουν όλοι γύρω του. Δουλεύω πολύ σκληρά, πολλές ώρες. Ναι. Τέλος, ευχαριστούμε τους υπεύθυνους καθηγητές, την κυρία Χρυσαφούλα Μαρτάκη, η οποία έχει γενέθλια σήμερα. Και ήταν συντονίστρια του δημοσιογραφικού ομίλου. Τον κύριο Γιάννη Αναγνωστόπουλο, συντονιστή του ραδιοφωνικού ομίλου. Την κυρία Πινελόπη Οικονόμου, συντονίστρια του την κυρία Άσπα Παπαδημητρίου, καθηγήτρια Ευρωπαϊκής Θεωρίας Τεχνολογίας και φυσικά την Έλληνα Λεόνη, την οποία παρακαλούμε δύο πράγματα. Ένα, να μεσολαβήσει για μία συνέντευξη με τη Μαρίνα Σάτη. Και το δεύτερο είναι να παίξει και η άρπα και να τραγουδήσει μαζί μας. Θέλω να πω κάτι ακόμα τελευταίο για να καταλάβετε την άσπη που έχουμε μεγαλώσει μαζί. Όταν πήγα στην πρώτη μου δουλειά στο θέατρο, που ήταν όλοι πάρα πολύ καλοί και εγώ δεν ήμουν ακόμα, πήγαινα τα βράδια με την Άσπα που ήταν σε σπουδές de μουσική και μου τα μάθαινα απ' έξω τα σολφές και την πρίμα βίστα. Τα μάθαινα εγώ, τα αποστήθιζα και πήγαινα την άλλη μέρα και έκανα ότι τώρα το διαβάζω. Και έτσι είναι αυτό που είναι fake it until you make it. Κάποιες φορές παίζει και αυτό σημασία.
Θέλω να το πιστεύετε πιο πολύ από ότι είστε και δουλειά πίσω στο σπίτι μέχρι να καλύψουμε αυτό το κενό. Η Άσπη λοιπόν και δεν ήταν δασκάλα, να ξέρετε, πολύ καλή. Και αυτό. Με την άρπα, αλλά να τη φέρουμε λίγο εδώ. Θα σας μιλήσω και λίγο για την άρπα, γιατί αυτή που θα φέρει είναι πολύ μικρή, γιατί η μεγάλη δεν κουβαλιέται, αλλά θα σας πω λίγο και γι' αυτό. Αυτή εδώ είναι μία κέλτικη άρπα. Υπάρχουν δύο ειδών λοιπόν άρπες. Είναι οι κέλτικες και οι κλασικές, αυτές που βλέπουμε στην ορχήστρα. Τι διαφορά έχουν λοιπόν οι κέλτικες με τις κλασικές άρπες? Πρώτα απ' όλα μεγέθους. Οι κλασικές άρπες είναι πολύ μεγάλες, γύρουν 80 κιλά και είναι ένα 80 περίπου ύψος, αλλά έχουν και διαφορετικό μηχανισμό λειτουργίας. Σε αυτές εδώ τις κέλτικες άρπες που βλέπετε, έχουμε αυτά εδώ τα μανταλάκια, βλέπετε εδώ, στα οποία τι κάνουν ουσιαστικά, αναλογοκατεβάζουν ένα επιτόνιο τη χορδή στην οποία ανήκουν. Οπότε, φτιάχνεις την κλίμακα όπως θέλεις, για όσους ξέρουν προγραμμούς, και είναι όλες οι νότες μέσα στην κλίμακα, σαν να βγάζεις από το πιάνο όλες τις νότες που δεν σου χρειάζονται για να παίξεις ένα κομμάτι. Στην κλασική άρπα, η οποία είναι πιο μεγάλη, έχει τον εξής μηχανισμό. Έχει για κάθε νότα ένα πετάλ στο πόδι. Το οποίο μπορείς να το αλλάξεις θέση και να γίνει είτε ύφεση, είτε δίεση, είτε να είναι σε φυσική θέση. Οπότε ταυτόχρονα στην κλασική άρπα παίζεις και με τα πόδια. Χέρια και πόδια ταυτόχρονα. Είναι πολύ πιο μεγάλες, έχουν πολύ περισσότερες χορδές. Αυτή εδώ λοιπόν είναι μια μικρή κελτική άρπα. Εγώ κανονικά έχω μια πιο μεγάλη από αυτή, αλλά δεν μπορούσα να τη μεταφέρω σήμερα εδώ, γιατί θα από την Αθήνα με κτέλ. Οπότε φαντάζεστε να έχουμε μια άρπα στο κτέλ, δεν θα γινότανε. Αλλά ελπίζω να καταφέρετε να ακούσετε έτσι κάτι λίγο. Επίσης, οι άρπες είναι πολύ ευαίσθητα όργανα και ξεκουδίζονται πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε θα πρέπει να την ελέγξουμε. Σκεφτείτε ότι κάποιος όταν έχει να παίξει άρπα, υπάρχουν περιπτώσεις που πρέπει να πάει στον χώρο από μια μέρα πριν και να την αφήσει εκεί για να πάρει τον χρόνο της. Να εγκληματιστεί, να μην ταραχτεί με τα αεράκια που θα περνάνε και την υγρασία. Έχει όλη αυτή τη δυσκολία. Σπάνε χορδές συνέχεια. Αυτές εδώ στη συγκεκριμένη άρπα είναι nylon χορδές, σαν αυτές της κιθάρας, αλλά στη μεγάλη που έχω και στις κανονικές είναι εντέρινες, δεν είναι vegan όλη η άρπα, δυστυχώς. Αλλά έχουν πολύ διαφορετικό ήχο. Αλλά τώρα θα κάνετε ότι ακούτε μια κλασική άρπα. Ίσως κιόλας κάποια στιγμή καταφέρω να έρθω στην Άμφισσα, έτσι, που ήθελα να το οργανώσω για κάποια συναυλία ή κάποιο live, και εκεί, άμα έχετε όρεξη, μπορείτε να δείτε και πώς ακούγεται και πώς είναι μια πιο κανονική άρπα. Λοιπόν, η κλασική με τα πένταλ ξεκινάνε οι μαθητικές από 12.000 ευρώ. Οι κέλτικες είναι εκεί στα 4, μια μέση τιμή. Αυτή είναι που είναι πιο φορητή, είναι πιο φθηνή, αλλά αυτό που δεν ξέρει πολλοί κόσμος είναι ότι οι άρπες έχουν πάρα πολύ ακριβές χορδές. Επειδή είπαμε κιόλας ότι είναι χειροποιητές και είναι φτιαγμένες από έντερο, ένα σετ χορδών άρπας μπορεί να κάνει και 900 ευρώ. Οπότε, δεν το ήξερα όταν ξεκίνησα εγώ, αλλά έχει μια δυσκολία στην ευαισθησία και στα αναλώσιμα που λέμε εμείς. Παίρνεις μια τρομπέτα και σου λέει ένα κλαρίνο και είναι αυτό. Ενώ εδώ κοιμάσαι το βράδυ και πως πίου, και θα σπάνε οι χορδές, ψάχνεις. Λοιπόν, χρειάζομαι. Ξεκούρδιστη, κάντε ότι είναι κουρδισμένο. Δεν θα το καταλάβω. Εντάξει.
πλευρές, δηλαδή πρέπει να είσαι έτσι, πρέπει να δείξεις την καρέκλα μου. Έχω εμπιστοσύνη. Έχω ακούσει τα καλύτερα.
αυλή κρύφα, κρύφα, βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα, βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα, συν τη γειτονιακή που σπουρείς, συν τη γειτονιακή που σπουρείς, συν τη μάνα της γη μουρμουρείς, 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 στο παυρέ μαρκουδί να μην βγες, στο παυρέ μαρκουδί να μην βγες, έξω στην αυλή κρύφα, κρύφα, έξω στην αυλή κρύφα, κρύφα, έξω στην αυλή κρύφα, κρύφα, έξω στην αυλή κρύφα, κρύφα,